Παίρνει λέξη με 5 γράμματα. Λέτη, έλα να δεις. Τι τρέχει τώρα. Δεν είναι δυνατόν. Αναπέσα μέσα στο τέλος. Κοίτα. Προσκαλούμε στον φόνο που θα λάβει χώρα την Παρασκευή 29 Οκτωβρίου μετά από την 6 με τα μεσημέρια. Στο Λίλι πάντως προσκαλούμε τη κτίρια να δεχτούν την πρόσκληση. Δεν θα υπάρξει άλλη υποθετή. Πάτρικ, δικιά σου δεν ήταν αυτό. Όχι γραφεία λέξη. Δεν ξέρω εγώ αυτό. Πρέπει να πρέπει. Πώς θέλεις αστείο. Αστείο. Καμία σχέση. Εσύ, Τζούλια. Βέβαια. Λέτε με την κυρία Χέιν. Δεν νομίζω πάντα με τέτοια πλάτη. Είμαι σοβαρή για πέρα. Τι κάνει το αστείο αυτό. Τι σημαίνει. Πιστεύω πως είναι απλά μια ανόητη φάση. Μα γιατί, τι νόημα έχει. Μου φαίνεται πολύ κακό στο αστείο. Μην ταράξεις τώρα, είναι από ένας φλάκας. Θεωρεί αυτό που κάνει είναι αστείο. Μακάρι να ήξερα ποιος όμως. Μα δεν είναι αστείο. Λέω ότι είναι σήμερα. Σήμερα στις 6.30. Τι λέτε θα συμβεί. Θάνατος. Ένας υπέροχος θάνατος. Πάσε κάτι. Μα εγώ εννοούσα το περσινό και η φτιαχνή δίσκη. Πάντα το έχω καλώς σαν υπέροχο θάνατο. Μα λέει στην πραγματικότητα. Για ένα πράγμα είμαι σίγουρη. Σήμερα, στις 6.30 ώρα, θα μαζευτεί εδώ πέρα το μισό χωριό που περιέχει. Πάνω από πεπούνται φορτικό σέρι. Τέλειο. Θα γίνει φόνο στο πάντως. Πόνος, πατήρε. Σήμερα το απόγευμα στις 6.30. Τι κρίμα, αγάπη μου. Είναι η ώρα που πρέπει να ετοιμάσαστε δίνει το χρήσμα. Δεν καταλαβαίνω τι μου λες μπας. Στην τοπική εφημερίδα έχει μια αγγελία. Σας προσκαλούμε στο φόνο που θα λάβει χώρα την Παρασκευή 29 Οκτωβρίου στις 6.30 μετά μεσημβρία. Παρακαλούνται οι φίλοι να αποδεχθούν την πρόσκληση. Δεν θα υπάρξει άλλη αναγγελία. Σοβαρά. Πολύ ξεχωριστή αγγελία. Ποιο θα το έλεγε ότι στη θεσμικά πλάνα του καρέσαι το παιχνίδια και δολοφονίες. Μάλλον που την ξεσήκουσαν τα νεαρά νύψη. Πολύ κρίμα που δεν μπορεί να έρθει καλέ μου. Τέλος πάντων, θα πάω εγώ και θα σας τα πω όλους. Αν και εμένα δεν μου αρέσει το παιχνίδι στο σκοτάδι, με τρομάω. Ξέρω ότι είμαι μαζί και δεν θα μπορέσει να με βοηθήσει στο να λύσει τον κρίκο. Γι' αυτό ελπίζω να είμαι εγώ εκείνη που θα δολοφονηθεί. Αν νιώσω ξαφνικά ένα χέρι στον νόμο και ακούσα να ξεδίσει πέθανες, είμαι σίγουρη ότι θα πάθω εκπομπή. Δεν θα γίνει έτσι. Δεν είσαι ένα αυτιά μου. Είσαι πάρα πολύ έξυπνη. Ανησυχείς γιατί δεν είναι λόπι. Τώρα ξέρεις, σου έχω πει να μην με προσέδεσαι, συγγνώμη. Αλλά ανησυχείς γιατί δεν είναι. Αν ανησυχώ, όχι. Τουλάχιστον, όχι ακριβώς. Πες μου τι βρεις αυτή την ανόητη κυρία στην εφημερίδα. Ναι, ακόμα και είναι αστείο. Εμένα μου φαίνεται και την αρχές αστείο. Τώρα σου είπα, είναι από ένας βλάκας που θεωρείται αυτό που κάνει, είναι αστείο. Μα δεν είναι αστείο. Είδες, συμφωνείς κι εσύ. Μπορώ να σου μιλήσω παρακαλώ. Βέβαια, Μίτσι, γιατί. Δίνω σου πάθη παρέσή μου και φεύγω. Φεύγω αμέσως. Μα γιατί, τι έγινες, πέρασε κανείς. Ναι, δεν θέλω να πεθάνω. Πέθανε όλη η οικογένεια. Η μητέρα μου, ο αδερφός μου, η μικρή μου παιδιά, τα ψώματα. Όλοι πέθαναν. Και εγώ τώρα είχα έρθει εδώ. Μα τα ξέρω όλα αυτά. Τώρα, τι θέλεις να πει. Γιατί έπρεπε να με σκοτώσω. Με βρήκαν. Ποιοι. Οι εχθροί. Μαζί. Α, εδώ λέει ότι θα γίνει θόρυβος. Στο όλο πάντα τους. Εδώ, στο σπίτι σας. Λοιπόν, πώς θα κάνει να με δολοφονήσουμε. Όχι. Δεν θα κάνει με σένα αυτό. Πιστεύω ότι είναι απλά μια ανόητη φάση. Φάρσα. Δεν είναι φάρσα να σκοτώσω έναν άνθρωπο. Προφανώς όχι. Αλλά πες μου, αν κάποιος ήθελε να σε σκοτώσει, δεν θα έβαζε αγγελία στην εφημερίδα. Έτσι δεν είναι. Λέτε ότι ίσως δεν θέλω να σκοτώσουν έναν. Ή μήπως θέλω να σκοτώσουν εσάς. Πλάκα. Δεν πιστεύω ότι θέλω να σκοτώσουμε εσένα, ούτε δεν θέλω ότι θέλω να σκοτώσουμε εμένα. Αλλά αν επιμένεις να φύγεις έτσι, χωρίς να μην λύση, δεν έχω τρόπο να σε κρατήσω. Αν και θα ήταν μεγάλο το ζωμάρι του έσου. Για μεσημεριανό θα θέλω να σας πάρει το έτοιμο το σάκο στην καταρόλα, γιατί φαίνεται πολύ στο κοινό.
Και μου φτιάξει ο Πούλας. Ένα ωραίο πουλας. Ωραία, μ' αρέσει το Πούλας. Δεν φτιάξει λίγο το κουτάκι. Το απόγευμα όταν είναι κάτι λίγο κόσμο, η τσάρα. Το απόγευμα, τι είναι το απόγευμα? Στις 6:30. Μα είναι το 50. Τι θα γίνει τότε, γιατί? Θα έρθει με τη διάμετρη. Πήγαινε τώρα, δεν θα προλάβεις. Καλή νύχτα, κύριε Συνέμη. Στέλνεις πια να βλέπει. Είμαστε πανέτοιμοι. Τι θέλεις στο τέλος, Ναι, τώρα τελευταία, όταν εκτόνει. Έχει πολύ νομική σημασία. Ένιωθε να κολλάει όλο το σπίτι. Όχι πω, είμαι κάτι. Μα βέβαια, η καλή μας φίλη δεν ξέρει. Γιατί θα την μόνος από το παιδί. Που δεν ξέρει απολύτως τίποτα. Εδώ μπροστά σου, έχεις τον που το ειδικό. Και αυτά εδώ είναι τα παίρνει στα πάντα. Αστείο είναι. Ποτέ δεν πιάνω το αστείο. Είναι ένα πολύ κακό αστείο. Δεν μου αρέσει καθόλου. Δείξτε στην αγγελία, πρέπει να πάνε πίσω τη πάπα. Έχει νυχτός. Έχουν δεν πήγαινε τώρα. Θα πάω εγώ. Όχι βέβαια. Εσύ μόνο τύχησε τη δουλειά καλή. Θα ήθελα να ξεκουραστείς. Θα πάω εγώ πια, δηλαδή. Εσύ δεν θα πας στο φινά. Τελευταία φορά που πήγες, δεν είχε πάρει κανένα σου με τη σφότα και ήταν όλες οι πάπες έξω. Θα πάω εγώ καλή μιλέτη. Να βάλω μόνο τις γαλώσεις και το παντό. Όπου το άφησα. Δεν έχει νόημα τώρα. Η διάλογη ξέρει τόσο καλά τι κάνει, ώστε να αφήνει κανένα να κάνει απολύτως τίποτα για το παλιό κόσμο. Πραγματικά, δεν τα κάνει όλα μόνη της. Κάνει πάρα πολύ. Δεν ήθελα να προσφέρεις να βοηθήσεις. Μα μόλις είπες ότι η θεία Λέτη προτιμά να τα κάνει όλα μόνη της. Εξάλλου, φοράτε καλά το καλσόνι. Το όνομα μου το μεταξωτό καλσό. Αχ, θα κατέβει μεταξωτό ή την άλλο. Ναι, αλλά τον άλλον δεν μου το διάβασε. Μπορείτε να εξηγήσει κάποιος, σας παρακαλώ, προς τι τόση επιμονή με το θάνατο. Δείξτε τη στην εφημερίδα. Πού είναι? Εσύ την έχεις τη δουλειά. Να, έβα. Ωραία. Πάει και εδώ. Το 10:30 ώρα. Όπου να είναι θα έρθει την πλώρα. Εδώ σε θα προτείνεις ή τελείωσε το άκουση για μέσα μου. Μα δεν καταλαβαίνω. Γιατί δεν θα κάνεις αυτό. Προφανώς παιδί. Εσύ δεν καταλαβαίνω. Αλλά οι περισσότεροι άνθρωποι είναι λιγάκι πιο περίεργοι από σένα. Μιστά σας Φίλιππα απέναντι στο ζήτηση, στο ότι πολύ απλά δεν ενδιαφέρεται. Πάτε για να έχεις την καλοσύνη, μπορείτε να κινήσεις με το μπουκάλι. Ή βασικά όλο το μπουκάλι να πιο πίσω. Εγώ δεν έχω λέξει κόσμο, ούτε κάνω να κατεβάζω. Γιατί δεν έχω σκοπό να πάει να το κάνω. Θέλεις να κρύψεις την ευθύνη προσμονή σου, διαλέγεις. Δεν τη φάρω πολύ καλά, δεν τη φάρω πολύ ωραία, αλλά παιδί, σε ευχαριστώ. Τώρα όλοι μπορούμε να προσποιηθούμε ότι περνάμε ένα ήσυχο απόλυτο στο σπίτι. Και δεν κάνουμε πολύ όταν έχουμε τον κάπου. Ναι, Πάτρικ, να σου πω, δεν θέλεις και να μου πέρασε, είναι ένα σάρτι. Ευχαρίστως φίλε. Το πήρες στο παράθυρο. Έλα τώρα, Λένι, μην μου πεις πραγματικά ότι πιστεύεις ότι κάποιος θα έρθει. Είδες, δίκιο είχα. Άκουσα την κόρη. Η ευθύνη της φωνή μου δικαιώθηκε. Κυρία Λένι, η κυρία σου φέρνει την κυρία σου. Αυτό. Καλησπέρα σας, καλησπέρα. Σπίτι, Μην ξέρετε κανένα τα γατάκια μας. Ξέρετε, η γάτα μας είναι. Η γάτα μας είναι έτοιμη να φέρει στον κόσμο της αποδόνου σου κάποιον που με τρίχε γάτα. Πιστεύω όμως ότι το αποτέλεσμα είναι φυτό. Μην πείτε ότι δεν σας εξάμεινο. στερεόμουν και θα στην πόρτα του σπιτιού μου. Αυτή είναι η δουλειά. Έχετε βάλει κεντρική τέρμα της βλέπω. Ναι, τώρα τελευταία έχει πολύ χαρισία το σπίτι. Είναι το ένα καλά, το σπίτι. Μα ποιος μπορεί να είναι, εμείς δεν περιμένουμε κανένα. Ήταν γειτόνισσες. Κάστρας, είχα σημάδι, δεν πάω να το στο πάνω. Ήθελα να ρωτήσω αν δεν απέμπω. Γεια σας, δεν έχετε ήσανε τώρα πολύ γραφιστά. Πέρασε και αφήσει. Τι όμορφα λίγο το χωριάρι. Ο δεύτερο μάθημα, γιατί δεν συναντάς. Πάω το πέτασε. Ορίστε μήνα. Τώρα τελευταία, πολύ πέρασε τον ανθρώπο. Έχει να κολλάει όλο το σπίτι. Μα μου θυμίζει πες και γραμμοφόνο. Γεια σας, παιδί πλάνα. Δεν πιστεύω να άρχισα. Μα πείτε μου πότε ξεκινάει φόνος. Ο Τζούλιαν έχει γίνει ξαφνό που δεν μπορεί να έρθει. Λατρεύει τους φόνους. Στην πραγματικότητα, γι' αυτό έκανε καλοκαίρι με την Κυριακή. Δεν συμφωνείτε. Όμως η ώρα αυτή το βιβλίο ο θάνατος κάνει τότε το 15. Δεν έχετε διαβάσει. Είναι απλή δικό. Να του σώξετε καλά, σκέφτεται όλοι που θα σε ελάσει.
Και είναι πρασινιστό. Ο Τζούλιο Κλέμενσε και πολλοί από τους βλέπουν ως συνειδητοποιείς. Και κατά σχέδια έπρεπε να μάθει την και βέβαια το έπαιξε με αυτά λόγια, χωρίς λόγια περί στροφές και περί σπούδες αναφορές. Και φυσικά βγήκε πολύ καλύτερα. Άντε όλοι μου, μιλάω πάρα πολύ. Μα δεν είναι ο φόβος. Αν πρόκειται να συγκλήσεις, είναι σύντομα. Ο Ντέβι εξήγησε. Ασήμανα να μην ξέρει. Μα τι εννοείται αν πρόκειται να συγκλήσει. Περίπτωση έπρεπε να πω τι ξέρει, ενώ με σκοτάδι. Όλοι ξέρετε εσείς, ξέρετε μόνο. Τον Ατζάκια συγχωρείτε. Ψηλά τα χέρια! Ψηλά τα χέρια, είπα! Δεν είναι τέλειο. Καβάντα! Τι λέει, το αίμα όμως, κατέβορα μου πει. Αυτός μόνο φαίνεται να είπες ξερός. Πυροπολιτική πόρτα. Ναι, άσχημα. Πολύ φοβάμαι ότι είναι νεκρός. Σου λένε αυτοκτονία. Ή μπορεί να ήταν ατύχημα. Κάτι να δούμε που είναι αυτό. Αν και δεν νομίζω ότι δεν έκανε αυτό. Είναι τόσο νέος. Δηλαδή, σπίτι και τους ίδιους έφερε και ματάνια να εξηγηρίσει με τι έχεις έντοξες. Θεέ μου, θα μπορείς να φτιάξεις στο βάθη. Φιλίππα, πάρε την τώρα μέχρι τόσο λίγο και πιάζεται. Τζούλια, σε παρακαλώ πολύ, φέρε με ένα τέτοιο πλάστικ. Να μου ένα δώσω κουμπρούλι που σφάγει. Πάτρι, κάλεσε την κοινωνία, σε παρακαλώ. Αγαπητή κυρία Τσέιρ, δεν θα πιστέψεις τι έγινε στο μικρό κλείσιμο χωριό. Αν προποθέτει τις θεραπείες στους πάγουες, θα πρέπει οπωσδήποτε να έχεις εμάς για λυγισμένη. Δεν χρειάζεται να γυρίσεις. Είναι τρομερά συγκλονιστικό όλα όσα συνέβησαν σήμερα το απόγευμα. Δεν θα το πιστεύεις, αλλά έγινε ένας φόνος. Ή μία αυτοκτονία. Να φανταστώ με πλέον τρόπο και αυτό στο χώρο που έγινε το συμβάν. Ναι, πού να του βλέπετε αυτή τη φωτογράφηση. Και πρέπει να πέσει, τι να πω. Και αν δεν είναι πολύ ακριβώς. Τώρα, όσο δεν έχει να γίνει όλα αυτά, δεν νομίζω να απασχολώ πολύ την θεωρητή. Καλύτερα να απαντήσουμε σε ερωτήσεις μου. Δεν θα ευχαριστώ το πλάνο. Πρώτα απ' όλα, πρέπει να μου πείτε αν πρόκειται να το ξέρεις. Και εγώ δεν το έχω για πρώτη φορά. Είναι σέντς. Έτσι το θέλω. Και κάποιο λόγο νόμιζα ότι. Τέλος πάντων, δεν έχει σημασία. Πρώτα πρώτα τον είδα πριν 3 εβδομάδες παιδί μου. Και κατέβη στην πόλη με τώρα για ψώνο. Και το μεσημέρι πήγαμε στους Παγουέλες και άμεσα με μετά το φαγητό. Άκουσα ένα νερό να μου φωνάζει. Σε πλαντράκια. Ήταν αυτό. Στρέφει. Ότι ήταν ο γιος του επειδή ο γιος άτομος του λέξη. Το τι. Το περάσει 10 χρόνια το παιδί. Δεν το λέμε. Στο τέλος της άμα μου λέει. Και το θυμόσασταν. Όχι.
Στο δημοτικό, ήταν καλύτερα στην Ελλάδα ποτέ δεν βοήθεια. Ξέρετε, όταν είχα πάει στην Ελβετία, είχα περάσει πάρα. Η διοικητή μας είχε κάνει υποχρεώσει. Ήταν μάλιστα να είναι όσο πιο δυνατή γίνεται. Όταν ήταν πάρα πολύ φυσιολογικά. Είχαμε το πρώτο. Και η επόμενη συνάντηση εξώσεων πήγε με 10 μέρες. Εμφανίστηκε το πέρα και την πάλι. Ήταν μεγάλη η απορία την οικογένεια. Μου είπε ότι είμαι ο μόνος με αυτοσύνη στην Αγγλία. Χρειάζεται λεφτά για να γεννήσει στην Ελβετία. Και επειδή ο μητέρα του δεν πατιάζει. Αλλά η Ελβετία δεν θέλει. Η υπόθεση δρόμου του να έρθει μέχρι στο τέλος. Αυτή η ιστορία του ήταν φίλη, ήταν ψεύδι. Ο πατέρα ήταν αρκετά ευτυχισμένο. Θα μπορούσε πολύ εύκολα να προσασφαλίσει σε λύση την υποστηρίξη. Αυτό που με έκανε εντύπωση ήταν ότι παρατηρήθηκε πάρα πολύ εύκολα. Έτσι και από την αρχή δεν έμεινε να πάρει τύπη. Τώρα που το σκέφτεσαι εκ των υστέρων, πιστεύω ότι όμω ότι ήταν πρόφαση και η υποσκοπήση το έδαφο. Ναι, αυτό ακριβώ πιστεύω. Όταν πασχολόταν προ την έξω, έκανε συνόλου για το μάτι. Ξέρετε, εμεί, όπω και όλοι τα κείμενα, δεν γλιτώνουμε προσωπικό. Δεν είναι το θέμα. Γιατί το εμεί πόνο που κάνουμε. Ναι, ο Μαγική καλή θα πλέθει κόσμο, θα πλέθει τη σπάπα. Και μετά δεν κρύβησε. Πάμε καμία. Έχετε πολλά σκλάβια. Ούτε με καλά δεν πρέπει να είναι ιστορικά. Ως μούνα και με τα πλήθια, καμία καστίτσα, τα μαγαρτάρια που φοράω πάνω. Συμφωνείτε μαζί με υποφερεικτάς ότι όλοι οι πόρτες είναι τελείως παράδειγμα. Δεν ήταν πια έτσι, λέει. Σου το είπα. Αυτό είναι το άνθρωπο. Το πάτησε 2 φορές. Ήταν ευθύνης. Εσένα το είπε. Τώρα πήγαινε τι συνέβη χθες το βράδυ. Σε κόμπρο εδώ πέρα. Ετοιμαζόμουν να προσφέρω τσιγάρα στους καλεσμένους. Μπορείς να μην λοιπόν θα πεις. Αυτή η πόρτα που πηγαίνει. Δεν ανοίγει, είναι ψεύτη. Εσένα σου είπε ελεύθερη, είμαι σίγουρη. Γύρισε το φαγό σε όλους, όπως σου ευρήκε και σου έριξε. Όταν με σκότωσε, γύρισε το περίστροφο πάνω του και αυτοκτόνησε. Έτσι, είμαι σίγουρη. Δεν μου φαίνεται πια να το μιλήσω. Εγώ ξέρω ότι αν δεν είχε σκοτήσει, έτσι θα την εκπλήρει. Γιατί δεν γινόμαστε όλα εμείς. Τώρα μην περάσεσαι. Έπειτα έτσι για μένα. Σαν μια εφικτή εμπειρία, εγώ πέρασε χρόνο. Βασίζομαστε σε ένα για τόσο πολλά πράγματα. Σήμερα την έκθεση του γάβρου. Πω, ναι, ξέρω. Πάνω να το μιλήσω μέσα. Καλή σου μέρα. Και κράση δεν είναι πολύ γνώμη. Δεν κάνει καλό μέσα. Θέλετε κάτι άλλο. Δεν ήθελα να μάθω απλά πώς έκανα στο σπιτικό σας. Ναι. Πέρα από μένα και τώρα, θέλω να μας φέρουν 2 μου χρειατά ξαδέλφια. Παπάγω και τσουλία. Σαν τέτοια, θα ξανύψω. Ναι, δεν φαντάζομαι 2, αλλά στην πραγματικότητα είναι μακρινά μου σοδέλφια. Είναι φοιτητές του Μίλτσεστερ, που είναι 54 από εδώ πέρα και μένουν εδώ πρέπει να είναι μικροενίκοι. Μαζί μας με επίσης η κυρία Χέιτς, που είναι ο βοηθός του Υπουργού, σε ένα σπιτικό κάπου. Θέλω να της αναφλώσω εδώ πέρα το γιο του, για να έχουμε εικόνα. Και γνωρίσατε την γενική μας βοηθό, τη Μίτσα. Έχει κάνει σαν μανία καταδίωξης. Και δεν ξέρω κάποιος μπορεί να δίνει ιδιαίτερη σημασία στην οποία είναι. Αλλά το θέλει, μαγειρεύει πολύ ωραία. Θα προσπαθήσω να μην την αναφερθώ περισσότερο. Δεν θέλω να μιλήσω με ένα άτομο που είναι εδώ. Ωραία, τους φωνάξω. Παρακαλώ. Όμα περάστε. Να σας ζητήσω. Από εδώ η θεία μου η Τζέλμα. Και η Αζέλ επιφερεινής κράτης. Υποθέσω ότι έχετε την κοιταξοσνά. Καθίστε. Αυτά σας ζητούμε τώρα.
να σε του παίρνει τσάι. Τη μάρκου, κάνει την υπηρεσία. Ο νονός μου ξέρει και η βοηθήτα καλύτερα σε αυτά. Αυτό να μην το πει. Τι κάνει, να του δώσει την κάρτα. Μα νομίζω ότι πρέπει να καθίσει. Αφού είστε ο σημειός του Σεργέ, δεν θα έχουμε πολλά να του. Ευχαριστώ. Τι να κάνω, δεν θέλω να πω και σε Σάββατο. Ξέρετε, δεν θα σας βοηθήσω καθόλου. Έκλεισε τα μάτια. Δεν μου αρέσει αυτό. Και έπειτα άρχισαν οι πυροβολισμοί. Και εγώ δεν έκλεισα ακόμα που ζητά. Και ευχήθηκα να γινόταν αθόρυμα. Άρα δεν είναι τίποτα. Ακούσατε. Ναι, άκουσα ένα σωρό πράγματα. Οι πόρτες άνοιγαν γέλια. Η νύχτα δείχνει σαν εξωτερική. Η άγνωτη τώρα έσπασε σαν την έννοια στη πάρη. Όλοι σπρώχνονταν ο ένας πάνω στον άλλο. Έπειτα άνοιξαν τα φώτα. Και εγώ άνοιξα τα μάτια. Και τότε ξαναβρήκα νόμο τον εαυτό μου. Στο σκοτάδι άνθρωποι είναι διαφορετικοί. Καταλαβαίνετε. Νομίζω ότι καταλαβαίνετε. Και τότε τον είδα. Ένας μεγάλος ξένος πέμιος έκτητος είχε σοριαστεί νεκρός με ένα περίστροφο τράκτορ. Δεν. Πώς το πω. Δεν μου φαίνεται καθόλου λοιπόν. Χαρικοπάνη, νομίζω πως τώρα που είναι στη στράτη που το ήθελε και Βεβαίως. Θα πεις και εσύ και δεν έτσι, δεν είναι. Φυσικά. ναι, είναι εκεί. Την άλλη εκεί. Ποιον εννοείται. Το νεαρό, στην εξεψιόν του ξενοδοχείου. Αυτός που υποτίθεται τη σκηνοθέτη του Πληστία και από τώρα. Μια επιταγή, πατέρα. Ναι, την έχω εδώ. Ήρθε μαζί με τις άλλες που τράκτε σήμερα το πρωί. Όπως βλέπετε, είδατε τι ήταν η έκανε το 7 και 7. Πολύ καλή δουλειά, πραγματικά. Δεν είναι ότι χρειάζεται φοιτήρια. Το μελάδι του ίδιου. Και μάλιστα να του γράψει και το 2 νούμερο εγώ. Θα έλεγα αυτό ίσως να κάνει πολλές φορές. Τι λέτε εσείς? Αυτή τη φορά διάλεξα να το κάνει στο λάθος Σάββατος. Ναι, πολλές φορές που δεν έρχεται και πολύ ψηλά αυτά εκεί. Που λένε, η πρώτη φορά που πήγε στο ψυχοδελτίο για τις θεραπείες, ήταν λάθος στο λογαριασμό. Το υπέδειξε στο νεαρό και το ζητούσε συμφώνω με τις αρασμένες. Αλλά εγώ σκέφτηκα, καλώς και περιάρισε του λόγου. Ναι, μάθαμε ότι είναι δικό μου στην Ελβετία. Έκανα δουλειές από το δικό μας μέχρι τη σερβιτόρα. Παρά που άκουσα ότι δεν δούλεψε ποτέ σε ξενοδοχείο. Μάλλον εκεί ήταν δική σκούρα και ήρθε από εδώ. Με βλαστά χαρτιά. Ακριβώς. Είχε πάρει τόσο με την μικρή και να μάλλον τώρα σε τώρα. Μπορεί να έχει σκεφτεί ποιος ήταν. Ποιος ήταν ποιος. Δεν έχει πράξει το πράγμα. Ποιος ήταν αυτός που του έβαλε την ιδέα. Πιστεύετε που μένεις ότι κάποιος του έβαλε την ιδέα. Μα φυσικά. Θέλω να πω, έχουμε έναν παρουσία στο νεαρό, ο οποίος σουφλώνει μικροποσάγωγα και από εκεί. Τι τους τσεπώνει και κάνει ναρκώτικο και λίγα χρήματα από το ταμείο. Έτσι κι αλλιώς. Συντηρείται από τα έτη. Δίνεται καλά, κάνει τώρα στην κοπέλα του και ξαφνικά μια μέρα παίρνει ένα περίπτωμα, κάνει ληστεία σε ένα δωμάτιο γεμάτο κόσμο και πυροβολάει έναν άνθρωπο. Δεν την ταιριάζει. Δεν το έχει. Δεν είναι λογικό. Ακριβώς. Και εγώ αυτό λέω. Η καθαρή αλήθεια είναι ότι όλοι είδαν ένα πράγμα. Έναν ασκοπό να μελέτησε στον παγό να μπαίνει στέλνει. Τον είδαν. Κοιτάξτε να δείτε. Στην πραγματικότητα δεν γίνεται νόμο απολύτως τίποτα. Τελικά είστε πολύ οξυδερκείς. Αν κατάλαβα καλά, δεν υπήρχε φως ούτε μέσα ούτε έξω από το δωμάτιο, σωστά. Σωστά. Τίποτα. Απόλυτο σκοτάδι. Άρα, αν στεκόταν ένας άνθρωπος στον κόμμα και γόντιζε το δωμάτιο με έναν ισχυρό παλμό, το μόνο που θα έβλεπαν όλοι θα ήταν ο φαγός. Σωστά. Ναι, έτσι ακριβώς. Το δοκίμασα κι εγώ. Επομένως, όλοι αυτοί που λένε ότι ήταν ένα σκοφόρο κτλ. Στην πραγματικότητα λένε ότι νομίζουν με βάση αυτά που είδαν μετά, όταν άναψαν το φως. Ταιριάζουν λοιπόν όλα, αν υποθέσουμε ότι αυτός ο σεξ ήταν από το εκπομπέας πράγματος. Φυσικά μην το πιστεύεις αυτό που λέει. Νομίζω πως σου είπα πως πρέπει να γιαστεί. Και φυσικά δεν το πλήρωσε ο άνθρωπος. Εννοώ να πάρει την αγγελία στην εφημερίδα, να πάει στο κεφάλι, να κατασκοπεύσει τους χώρους, να πάρει ένα μανδύα, μια μάσκα, να ανοίξει την πόρτα βραδένοντας ένα φωκό και να φωνάξει ψηλά τα χέρια. Και να ρίξει με περίστημα. Όχι, όχι. Εκείνος δεν κρατούσε ποτέ περίστημα. Μόνο ένα. Ακριβώς. Δεν υπήρχε περίπτωση να μπορέσει κανείς να δει το περίστημα, ακόμα και αν το είπε. Νομίζω πως αφού φώναξε ψηλά τα χέρια, κάποιος τον πλησίασε αθόρυβα από πίσω στη σκοτάδα και πυροβόλησε πάνω από τον όροφο. Εκείνος τρόμαξε στον άνθρωπο. Και ήρθε. Εκείνη τη στιγμή το άλλο όμως τον σκότωσε και άφησε το περίστροφο να πέσει πλάι.
Είναι μια πολύ πιθανή θεωρία. Τώρα πρέπει να δούμε αν μπορεί να αυτό άδειο. Θα πρέπει να μάθετε από την εφημερίδα ψάχνει και σου πει να σκοτώσει. Θεωρείται δηλαδή πως πρόκειται για μια σκεμμένη απόπειρα κατά την ζωή του πράγματο. Σίγουρα έτσι μοιάζει. Αν και υπάρχουν κάποιοι δυσκολίες. Λοιπόν, μάλλον το τύπο Σάλβατο στην Νέα Αγγλία. Η διαγράμμιση του Περσέλη το site. Τα λέμε. Ξέρεις, κάτσε και σκέφτεσαι. Τι λες τώρα? Ναι, το σπουδαίο μου μυαλό έπιασε δουλειά. Ξέρεις, Μάνα, το όλο σκεπτό της προάλλης. Ήταν το δίχως άλλο τίποτα. Ναι, θα σου εξηγήσω. Μάζεψε το μαλλιά σου. Μάζεψε το μαλλιά σου. Πάρε από το μυστρή και κάνε μου στην περίσσια. Πάνε, τώρα με εξήγησε. Έλα, δεν τα κόνει. Ωραία. Και τώρα έλα στην πρώτη της κουζίνας. Κάνεις τη διαρρήτη. Θα μπεις μέσα για να της εξελομάζεις το φτιάχνεις. Πάρα το φακό, άναψε το. Να είναι μερασμένη. Πάγει, συγκεντρώου. Βάλει φαντασία στο φλέξι. Άναψε το. Ωραία, ξεκινάμε. Θέλω να τα δώσεις όλα. Να είσαι έτσι συγκεντρωμένο. Πρέπει να βρεις ψηλά τα χέρια. Και μην το χαλάσεις με κανένα παρακαλώ. Μα δεν είναι παρτόν. Είναι πολύ δύσκολο αυτό το πράγμα να γίνεις. Γιατί η πόρτα είναι στο μοντεβό μου. Είναι διαρκώς. Και εγώ δεν ήταν δύο χέρια εκεί πάνω. Και δεν μπορώ να το ρωτήσουμε. Ακριβώς. Και η πόρτα του σαλονιού στο σπίτι φλέγει. Κλείνει πάντα το πρίξ. Γι' αυτό η αιτιαβόληση είναι το εξαίσιο βαριά να στοπεί την πόρτα των Έλληνων. Δεν έχω ξαναδεί πιο ωραία στόχο. Ωραία, διαρρήκτης, να είναι το στόχο του κόρπου γιατί δεν είσαι κουτί. Λογική από τις κορίτσι μου. Τι κάνει η διαρρήκτης? Ανοίγει την πόρτα διάκριτη και με συγχωρείτε και στη. Σκύβει και βάζει στο στόχο. Και έπειτα ξαναπιάνει την πλάτη. Την πλάτη θέλει κι άλλη. Να προσπάθησε να κρατήσει την πόρτα του προδόμου. Και είναι πολύ άδειο. Ακριβώς. Ένα περίσσι, ένα φακό και μια πόρτα που πρέπει να μην κρατεί είναι χρηματάκια πολλά. Ποια η απάντηση λοιπόν? Μήπως κάποιος πήρε την πόρτα ανοιχτή? Μα ποιος δεν μπορούσε να το κάνει αυτό? Καταρχάς θα μπορούσε να το κάνεις εσύ. Από και πάνω έτσι κοντά στην πόρτα όταν έζησε στον χώρο. Κάνε συγχωρητεύει. Σε δώσει το μυστήριο. Αν ήταν περίστροφο, θα είσαι το πληροδοτήριο και ώρα. Πάμε μέσα. Πάλι εσείς. Καλημέρα, Chris. Όταν μου να έρθει το πλάι. Γιατί να δείτε στα χρυσά του πραγματικού. Ναι, βέβαια. Πάλι μην αγωνίσετε. Ναι, ξέρεις. Αυτό τα έκανα όλα. Ορίστε να τις κάνετε και πλάτες. Όχι σήμερα, Chris. Λοιπόν, πότε κοιτώθουν και ψόφωνα. Και ήρθε λίγο με τις 4. Είναι συνηθισμένο αυτό. Όχι, σε λίγο και λίγο αργότερα. Αλλά λόγω αυτή τη τραυματισμένη εμπειρία, το παιδί δεν επιτρέπει. Καλή πόρτα.
Δεν θα ήθελα να την πείσω. Επειδή είναι η κυρία Μπλάνκ, ότι θα πάει στις πάθειες. Η κυρία Κέινς, η πέρα το οποίο θα πάει να την κάνει. Κυρία Κέινς, μας είπατε κιόλας στην Παναγία στις 5:30. Χα! Ξέρετε, έτσι. Λέτε δύο δεύτερο πρέπει να το πιστέψουμε. Τι σημασία έχει αυτό. Εγώ μια σκοφή ξένη που λέει ψέματα. Έτσι κι ανοίξει το στόμα μου όμως, ακούμε όλους όσους πρέπει να μαθούν. Δεν θα σου πω απολύτως τίποτα. Καλημέρα σας, τι κάνεις. Καλημέρα. Πάμε. Είναι η διαφορετική αυτό. Αυτή η πόρτα που πηγαίνει. Αυτή είναι ένα ανοίγει, με τόσες πόρτες όλοι μπερδεύονται. Παλιά είχαμε βάλει ένα τραπεζάκι μπροστά, αλλά έρχεται το εκδίσιμο σε εκείνο το τείχο. Α, ναι. Πού? Πήγα τα μια μικροπενταριά μέρες. Είπα ότι κάνει μια μεγάλη ερευνητική και πίσω ότι πιάζει καλύτερα εκεί πέρα. Είναι ψεύτικο. Όχι, αυτά είναι κλειδωμένη χρόνια. Ξέρετε μήπως παρά του Ινδίου. Υπάρχουν πάρα πολλά ελληνικά που του συμπάζει. Τις μπάνες τους, ποιος θα το πεις, ότι τα πλάγια και πήγα εδώ. Σιά, πάω αμέσως. Αστυνομία Φλέτσα, πήγαινε να λέγεις στο Χρυσόβρη. Για παιδεύω. Ήρθατε. Καθίστε παρακαλώ. Κυρία Πλάτο, ήρθα να σας πω κάτι πολύ σημαντικό και θέλω να ακούσετε με πολύ προσοχή. Κάποιος έχει πειράξει τη πόρτα. Γι' αυτό αλλάζει πολλά πράγματα. Αλήθεια, μα ποιος δεν μπορεί να το πειράξει. Όταν έζησαν αυτό το εκείνο το βράδυ, οποιοδήποτε από το δωμάτιο, καθώς έλεγα με κιλβά από εκεί, τα πλησιάστηκε ωστόσο από πίσω, να το πυροβολήσει και να το σκοτώσει. Χωρίς να το ρωτήσουμε. Χωρίς να το ρωτήσουμε. Χωρίς να το αναδελεχθούμε. Δηλαδή, πιστεύετε ότι ένας από τους οποίους παρετούσε τον έσω μας αποπειράστηκε να δολοφονήσει. Εμένα. Γιατί άπροστα. Ωραία, αυτό πάρουμε από κάπου. Ποιος παίρνει τα χρήματά σου που βοηθάνε. Ο Πάτη Πιτσούλια και να του κρατήσει στο Μαϊντό. Αλλά δεν νομίζουμε αυτό. Κάποια μέρα, εσείς θα με σκοτώσουν. Τι εννοείς με κάποια μέρα. Εννοώ, ξέρετε, για 30 χρόνια περίπου, ήμουν γραμματέας πρώτα γέννη. Το εκατομμύριο μου. Ναι, μετά ήταν πολύ δημοσίος γιατί δεν είχε παιδιά. Άφησε όλη την περίπτωση στην γυναίκα. Και αυτό που να το φύγει σε μένα. Και αυτό, εδώ και 12 χρόνια πριν. Εγώ, αυτό το καταπληκτικό κίνητρο να ακολουθώ στην κυρία Γέννη. Αλλά δεν μας βοηθάει να ακολουθήσουμε την κυρία Γέννη. Συγγνώμη την ερώτηση, αλλά μήπως η κυρία δεν θα αναδείξει τον νόμο γιατί σε εσάς. Ναι, καταλαβαίνω το βίντεο. Η σχέση μου δεν ήταν ποτέ άλλη, έτσι που θα γίνει μαρκή πράγμα. Δεν είναι στην αρχή της καρδιέρας του. Έχει μια τρομερή. Και το είπα κάποια χρήμα. 2.000 μήνες περίπου. Που το ξεπουλήσαμε όποτε και πριν τους έδωσε. Από τότε, επειδή υπήρχε το ρίσκο, με τη μετώπιση εκφρόνησαν εκατομμύρια στην έτερα που πάρασε μια πλήρη πάλι. Η κυρία Κέντρη, πού μπορεί να βρει την τώρα, τη σκοτείου, αλλά να πάει μόνο του στο ίδιο. Και με τη μέρα στην οπτική που πάρει και το κόρπο του. Γιατί σας λέω, αν κανείς ξέρει να βρει ποτέ έξω, προνοησία δεν μπορεί να υπάρχει μόνο. Άλλοι σπαθαίνονται πριν την κυρία Κέντρη. Ποιος κύριος. Δεν το ξέρετε. Υποθέτω το ανοίξω του ράμα, το παγιέμα. Είναι από την κέντρη του, με πεπέξουν τελείες. Και στην πόλη συζητώ με το κάνω, δεν τις ερμηνεύσει. Και πόσο χρόνο μπορεί να είσαι στο αυτό. Η τραπέζα γύρω στο 25 με το 6. Αυτή είναι η νομίζω. Άρα ειλικρινά, πιστεύετε ότι. Ναι, πιστεύω ότι κάποιος σας πυροβόλησε, πρέπει να το σκοτώσει. Και βοηθιά να προσπαθήσει. Δεν μου μιλάτε να πιστάσεις καλύτερα. Έχω την αίσθηση ότι δεν ασφαλέσει. Πολύ φοβάμαι ότι περιτά του εμείς οι ηλικιωμένοι καλύπτουν τα πάντα. Ρωτάμε για κοινούς πριν του διαγραμμένους, αν θυμούμε το ένα ή το άλλο, και αυτό δεν είναι και πιο κτλ. Όλα αυτά βοηθούν, έτσι δεν είναι. Σε τι Βοηθούν να καταλάβουμε. Είναι αυτοί που λένε πως είναι. Γιατί αυτό είναι το σημαντικό. ναι, κάποιος πήγε από τη λογαμένη πόρτα, έτσι δεν πρέπει να ευχάριστος τελικό του. Πάρε αυτό το γείτονο για να χρησιμοποιήσω την τέχνη.
κλάδο. Απ' την άλλη, την κακία. Μπορεί να είναι παρατσόκια. Μόνο με την πάμε. Μπορεί να είναι εδώ, μαζί μας. Αυτό θα ανοίξει, ξεσκάμε. Αναρωτιέμαι από πότε έχει καταρθεί. Αφήστε να το μάθω εγώ. Εντάξει. Σας παρακαλώ, να μάθω. Θα είναι πολύ εύκολο την θέση. Δεν θα καταλάβει κανείς να το κάνω εγώ. Εμένα δεν μου δίνει κανείς σημασία. Εσύ θα τους δέσει στην φυλακή. Εντάξει τότε. Εγώ θα σας να προστατεύσετε. Δεν είναι την δουλειά, σας διαβεβαιώ. Θέλετε να προστατεύω. Κύριε, φτάνει κύριε, σώτε μου το γιο. Εγώ φεύγω από εκεί. Την ημέρα στον χρόνο. Εγώ φεύγω από τη Σκοπία. Μην πάμε δίπλα σε άλλη. Είναι φρικτό. Τελείως φρικτό. Και μου φαίνεται ότι πρέπει να προσέχω πολύ περισσότερο τις αγγελίες που τέλος. Τη στιγμή που το διάβασα, φάνηκε πολύ παράξενο. Το είπε και όμως έπρεπε. Πώς τι ακριβώς κάνουμε την ώρα που είχαμε στραφεί όλοι και αναγκαιόμασταν τι θα συμβεί. Και δεν φαντάζεσαι το ρίγνο μας. Όχι. Η πιστή ήταν στο σκουπάρι. Άνοιξε την πόρτα. Μία μικρή σιωρή. Έστειλε με ένα περίστο. Το φως ήταν εκπληκτικό. Και μια γρήγορη φωνή είπε: τα λεφτά σας ή τη ζωή σας. Πρώτη φορά κακά έφτασε το και μια στιγμή αργότερα άρχισε φρύτο. Αυτοί τις πήγαν πάνω να φτιάξουν πραγματικές ζωές. Έτσι το λέει και το βάλω στο κόλλο. Και ο χρηματολογικός θα γίνει στο κόλλο. Με τι μου ξέρεις. Κάνετε ένα ιδέα. Να είναι μόνο την ώρα που περνούσε το πεστρίντα εκεί, αν δεν σχολείο στο τέλος. Ή μήπως μίλησαν η διαφάνεια. Όχι, όχι, αυτό δεν έχει φτάσει. Μάστε δεν συστάω να ενταφιστεί. Έχει μεγάλη σημασία κύριε αστυνόμο. Του κάνω κάπου δίπλα στο παράθυρο ή κοντά στο τρένο. Γιατί είμαι σίγουρη πως είναι κοντά στα καλόγια της. Τι θέλετε. Πρέπει να το έχω, να συμβεί κάτι. Το γράψω το φόνο του εγώ, σας εκπληκτικό. Μην πάρει στραμμένο ίσο το πρωτοκόλλο. Ήταν μέσα μάρκα. Και δεν έκανα τίποτα. Πότε στάθει στο φαγό, πίσω ή το λέτε φάω τώρα να στείλει. Ο φωτός πέρασε κάπως αργά από όλους. Υποθέτω για την περίπτωση που προσπαθούσαμε να τον ευκαιριάσουμε. Και πού ακριβώς μου στο δωμάτιο βρισκόσασταν εσείς. Βρισκόμουν με την Τζούλια Σίμον στο διάβολο. Πιστεύετε ότι ο τρίτος προορισμός ήταν αυτοκτονία ή καταδάκηση. Δεν ξέρω. Υπάρχει πως ο άντρας έκανε μια απότομη στροφή γύρω από τον εαυτό του. Και έπειτα σοριάχτηκε στο πάτο. Θα πρέπει να καταλάβει. Ήταν όλα τόσο μπερδεμένα να τις σκοτάζει. Δεν βλέπαμε τίποτα. Και έπειτα εκείνη η ξένη τώρα σε γκρεμίσει στο σπίτι της συνείδησης της. Όπως εγώ θα ήσασταν εσείς αυτός που ξεμείνετε στην επόμενη να ανέξω. Μάλιστα, με τη φίλη μου. Είστε απόλυτος σίγουρος ότι η πόρτα του πληρώνει να κουνάξει το μετρό. Μα φυσικά ήταν δικαιωμένα που δεν γιατί πιστεύετε. Απλώς θέλω να είμαι σίγουρος για τα γεγονότα. Κυρίως χωρίς μου είπαν πως σε σήμερα είναι λίγο να παίρνετε στο βιβλίο της δουλειάς του Μάρκης. Αχ, ναι, και πέρασε το άλλο στο δρόμισα πάρα. Αλλά ο καθένας μπορεί να βγαίνει όποτε θέλει και είναι στο σπίτι. Ναι, όλοι πρέπει να φτιάξεις. Κάνεις και την κόρη του κινητό. Και να πω, δεν φάει καθόλου πανικό. Να θα το αφήσεις κάτω. Και να μην το αφήσεις. Εγώ ήθελα να κυβέρνηση στη λέξη. Και να κάνει τα καλά. Πέρασε. Που χτυπούσες το κουδούρι. Και αν δεν πάντα έτσι τη λέξη. Θυμάμαι καλά, όταν ήμουν στην Ιδία. Εντάξει, κυρία Σχολέα, σας ευχαριστώ. Αν σας χρειαστώ, θα σας ειδοποιήσω. Καλημέρα, Μίκη, τι κάνει. Καλημέρα. Πάλι. Συγγνώμη για την ενόχληση, αλλά είμαστε καλή παιδιά. Άκουσα ότι κάνεις ένα εξαιρετικότητα για τα δουλειά σου είναι γλυκά. Ναι. Όχι, αλλά τα δουλειά μου είναι καταπληκτικά. Θα πάω στο σπίτι να μου κάνει το τσάι. Όχι, όχι, δεν χρειάζεται.
Εμείς τη μαθαίνει και είπα θα το θεμάσει. Ωραία, ποιο πίστη τότε. Είναι φάρμο, καλωσορίσατε. Έχεις μάθει σωστά. Παρακαλώ. Ο λογότυπος μια λίγο περίεργα. Ποιος φανταζόταν ότι θα γινόταν κάτι τόσο τρομακτικό εδώ, στο μικρό μου χωριό. Εδώ έγιναν όλα, σε αυτό το δωμάτιο. Ναι, κόντεψα να πεθάνω την τρομάρα μου. Ήταν μια πολύ τρομακτική εμπειρία. Λότι, σήμερα το πρωί πέρασε τη διαλύση, δεν πας να γίνεις. Έτσι, μια κουμπί και την πόρτα και... Λότι, βλέπει, τώρα θα μιλάς συγγνώμη. Είμαι πολύ άνεμη. Δεν πήκατε τίποτα. Από όλες τις προβλήσεις δεν να συζητούν. Καταλαβαίνετε τι είναι χάρμα. Μα ναι, δεν θα πούμε λέξη έτσι, δεν είναι Δεν πρέπει. Εγώ δεν διαφωνώ. Με παίρνεις μεγάλη φρικίδα τώρα. Εξάλλου, σε ένα τόσο μικρό μέρος, δεν υπάρχουν. μεγάλη. Και ήταν έτοιμο με το γλυό, αλλά από τον τρόπο. Από τους υπηρέτες, τους βοηθούς, τους γείτονες, την είδα στον απογράμμα, στην πλάτη. Πρέπει να εκπλήσεις, λέτε, σε κανένα πράγμα. Έλα, τι λέει, θα σου έχει το δικό του το πράγμα. Στεκόμουν εδώ πέρα και ετοιμαζόμουν να τους φέρω τσιγάρα στους καλεσμένους του. Ο κόσμος είναι πολύ ευγνώστος στα αγαπητή. Κανείς δεν σέβεται τα παλιά πράγματα, όπως το πράγμα. Δείτε, κάποιος έφτιαξε ένα τσιγάρο. Έτσι, κατέφυγε στο τραπεζάκι. Πόσο υπέροχο τραπεζάκι. Είναι πραγματικά απάτη όλα τα παιδάκια. Τι υπέροχα ήταν αυτό το πράγμα. Δεν είναι πολύ ωραία. Είναι πορσελάνη πέρυσι. Είναι τεχνά. Νομίζω πως οι άλλοι πίστευαν στο φαινόμενο. Τώρα ξέρεις να ψηφιτεύουν κάθε μήνα σαν μοιάζει για τα πράγματά μου, περισσότερο από μένα. Μου αρέσει τα ωραία πράγματα. Αχ, ομολογώ πως και εμένα μου αρέσει τα γνωστά του πράγματα. Για να δείτε, ξέρετε, το ίδιο και φωτογραφίες. Προσπαθώ να κρατήσω όλες τις φωτογραφίες από τα νύχια μου, από όταν ήταν μωρά, και είναι κάθε άλλο. Ναι, έχεις μια πέρυσι φωτογραφία μου από τότε που ήμουν 3 χρονών. Πάλι. Φαντάζομαι πως η θεία σας έχει πολύ ειδικές φωτογραφίες. Είμαστε απλά μαθημένοι. Έχω με εντύπωση πως η Έλληνα, η μητέρα του μάτι, που έχει μια φωτογραφία στον τότε μωρό. Αλλά μόνο δεν την κράτησε. Τελευταία πράγματα να κάνω με 50 χρόνια. Πρέπει πάρα πολύ ωραία. Γι' αυτό έπειτα όλα παιδιά. Αλήθεια ποια είναι. Μήπως θέλεις να βρω παλιές φωτογραφίες. Τι μ' αυτό, τι τους αμυφράλες. Τι καπέλα ήταν αυτά. Θα στο κομψίνο μου ήταν να φύγω σας. Πα, γιατί τι κάνεις, παιδί. Εγώ είμαι ποιητή στο πανεπιστήμιο. Και τώρα πρέπει να πάω να διαβάσω. Πες εμένα κύριε μου. Έρευνα. Κύριε Λέντι, να πάω στους μάρτυρες. Έχει με μοιάζει. Δεν θέλω να κάνω και μάρτυρες και εντάξει, έτσι θα πάω εγώ. Με συγχωρείτε, κύριε. Λέντι, θυμάσαι που μου είπες πριν ότι θες να μου δώσεις κάτι τολικές. Ευκαιρία είναι τώρα να πάμε να τις πάρουμε. Πάμε, πάμε. Ώστε σχεδόν στην ίδια τη σχέση τα μάτια από το σχολείο. Η δική της φιλία είναι πράγματι πολύ παλιά. Έτσι είναι. Πολύ λίγοι άνθρωποι θα είδαν πιστοί παλιούς φίλους όσο η Λέντι. Τόσο ωραία πολίτης. Και να τον τόσο πολύ τη ζωή μου. Πάνε και μόνο τόσο σήμερα. Η ζωή είναι σκληρή, πράγματι. Η πέρα βάσανα με το κουφάλι ψηλά. Πάντα αυτό το σκέφτομαι. Νομίζω πως όσο καλά της Λέντι της Λέντι, τα αξίζει πραγματικά. Τα χρήματα μπορούν να κάνουν πολλά για την πολιτική τη ζωή μας. Τα χρήματα. Ξέρετε, κανείς δεν μπορεί να καταλάβει τι σημαίνουν τα χρήματα ή η έλλειψή τους, αν δεν το βιώσει πραγματικά. Να κάνεις λένε για δουλειά και να σου λένε είσαι πολύ μεγάλο. Να πρέπει να πληρώσει τον ίδιο, αλλιώς θα πεταχτείς έξω για να δεν έχει πολύ μεγάλη μήνα. Τα χρήματα, η σύνταξη δεν κάνει όλο. Δεν κάνει τίποτα. Το ξέρω. Έγραψε στη Λένε. Έχει να δω τα κομμάτια στην εφημερίδα. Δεσπιτή, τηλεβίσια, πλάκα. Ξέρετε, είχε δουλέψει γραμματέας. Στο πλούτο, το έτεινε. Ήταν πολύ έξυπνη κοπέλα. Δεν ήταν η εμφάνιση. Ήταν ο χαρακτήρας. Σκέφτηκα, μπορεί να με θυμάται. Βγαίναμε μαζί σου λίγο. Ήμασταν πίσω, μου πήρε. Και έτσι, η Λότη ήρθε και με πήρε. Είπε ότι χρειαζόταν βοήθεια. Θα έκανε τα πάντα. Τα πάντα σας λέω. Ξέρετε, δεν είμαι τόσο φασίωση στο οποίο κάνει. Καταλαβαίνω πόσο οφείλει την καλή μου λεπτήση.
Είναι κάποιος που με βοηθάει. Αυτό είναι λάθος. Ναι, είναι. Εσύ τι εγώ, εσύ δεν είναι τον κόσμο. Όμως η καλύτερη επίσης και όλη αυτή η υπόθεση με έχει μπερδέψει πάρα πολύ. Όλοι ασχολούνται με την άλλη πόρτα. Κάθε μήνα το πρωί πρέπει να υπάρχουν στη λάθος. Υπάρχουν πολύ περίεργο. Ξέρετε, εγώ είδα. Είναι δύσκολο για εσάς. Λογικό είναι να μην θέλετε να φτάσετε πια της αστυνομίας. Τι σκουάρι. Πήγα για να μαζέψω τα πράγματα. Πάμε στα πάρτι για τις δημοτές. Ρωτήσω μια άλλο δεν υπάρχει και ένα φτερό. Με το που με είδε και αναρωτιέμαι τι δεν έχουν εδώ. Εγώ φυσικά δεν είπα τίποτα. Ναι. Και την προηγούμενη φορά είμαι σίγουρη ότι ο Πάτερ κάλεσε την Ελλάδα. Γιατί εγώ θυμάμαι ότι δεν είναι γνωστός. Ξεχάσετε το συμβόλαιο τώρα. Εμείς απλά μιλούσαμε. Θεία Τζέιν, νομίζω πως πρέπει να φύγουμε. Ευτυχώς θα θέλουμε και ετοιμάσαι να πλήρη σου. Τώρα καλή ευχαριστώ που κρέσεις στην τροπιά θητεία μου. Λέτη, ευχαριστώ για τις πολιτικές. Σας ευχαριστούμε πολύ για το ισχυρό σου απόγευμα. Καλό και κοιτάτε. Καλημέρα, κύριε Φάκης. Γεια σου. Τι είναι αυτό που κάνεις? Δεν βλέπεις. Δεν είναι πρόσωπο. Πες με το χώμα. Επαθητεύω τη δουλειά του παρούια. Τα φταίνεις. Τι περίεργος τώρα. Σαν να λέμε ξαναφταίνεις. Μια φορά. Δεν σκάτσου το κουρμένο. Δεν φύγει, είμαστε εδώ. Σου έχω πει να μην έρθεις εδώ. Δεν μπορώ. Το ξέρεις, είναι μεγάλο το μαθήσεις σου. Και τώρα δεν έχεις καμία δουλειά εδώ. Α, κάνεις λάθος. Έχω δουλειά. Με στη μάνα μου να πάρω κάτι το ότι θες. Έτσι μου βρήκα την ευκαιρία και ήρθα να σε δω. Είπα. Ξέρεις, είχαμε μόνο με εσύ. Ποιες φαντασίες. Να υπάρχει. Γιατί είναι εσύ, πες μου, τι σκέφτεσαι, τι νιώθεις. Σε ευτυχισμένη, δυστυχισμένη, τρομαγμένη, και ό,τι πρέπει να υπάρχει. Το τι νιώθω είναι και δική μου υπόθεση. Είναι και δική μου όμως. Θέλω να σε κάνω επιλύσεις. Δεν έχω να πω τίποτα. Τι φταίει, εγώ σου, τόσο είναι. Εντάξει, τον αγαπούσες και αυτό σου πέθανε. Δεν είσαι μόνο η γυναίκα μου σου έρθει στάνοντας στον πόλεμο. Πρέπει να το ξεπεράσει πλέον. Είσαι νέα, όμορφη γυναίκα. Και εγώ θα αγαπώ. Είσαι, έστω γι' αυτό. Δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Μου φαντάζω ότι έχεις ένα σώμα, φαντάζομαι. Και είναι ο Χάρη, ωραίο αρνητική του πόλεμου, και στο τόπο στην Ιταλία. Γιατί τώρα έχει το χάρη. Εγώ έχω το Χάρη. Να σου πω αυτό το χάρη. Και αυτό με συνταγαπίνω μου. Τι λες, Φίλιππα, να παντρευτούμε. Θέλεις να το θυμάσουμε. Όχι. Όχι, μα γιατί. Δεν ξέρω τίποτα για μένα. Τίποτα και τίποτα. Γι' αυτό. Πήγε τώρα και δεν έχει κυρία Λούκα. Να πάει, πρέπει μια πολιτική γρήγορα. Κάποιες μας κομμάτι τα πράγματα, μερικές τηλεπρικέντες και το καλό σου κέικ. Θα κάνετε πάρτι. Για να δεν έχετε συμμετάσχει πάρτι. Θα έχετε μερικούς κόσμους για να τσάρα. Γιατί κάνετε για αυτά τα γενέθλια. Είναι καλύτερο να πανταχθεί. Αυτή λοιπόν δεν θέλει να σπάσει. Γιατί πολύ που βρίσκονται τώρα. Θα νόσουμε για γιορτή γιορτή. Το ίδιο είπατε και την προηγούμενη φορά. Και η γιορτή έγινε. Αυτή τη φορά λοιπόν δεν. Το ξέρετε τι μπορεί να γίνει εδώ μέσα. Εγώ δεν είμαι όλη μέρα. Τη νύχτα και δεν την πόρτα, δεν του μιλάω να δω γιατί δεν εκεί μέσα. Έτσι λοιπόν θα ασφαλίσει. Το οποίο θέλω να φτιάξω να είναι αυτό που θέλω. Το πλούσιο αφράνο σοκολατίνια κέικ. Θα είναι αφράνο. Θα είναι πολύ ωραίο. Και θα γράψω πάνω χρόνια κοντά. Δεν θα υποβάλει ποτέ τέτοιο κέικ. Ο κύριος Χάρη. Το κέικ. Δεν θέλω να το κέικ. Στην πραγματικότητα είναι τηλεφρόνηση. Εννοείται ξέρεις να πεθάνεις αν φας το κέικ. Ναι, αλλά δεν μ' αρέσει. Δεν σε φαίνεται το κέικ. Όλοι. Όλοι καλύτερα. Όλοι έτσι θα νιώσουμε, Μίτσι. Πήγαινε τώρα, δεν ο λάπης.
Εγώ τώρα, έχεις πολλά. Δεν είναι να μου κάνεις ένα τόσο ακριβό δώρο, δηλαδή, σου αξίζουν τα καλύτερα. Και έτοιμος του αρέσει. Μπράγια σου πολλά. Ω, τι βλέπουν τα μάτια μου. Έναν υπέροχο θάνατο. Πάσε. Είσαι ακουσμίτσι. Διαπονείται λίγο στον κόσμο που σου δώσει το κέικ της. Είναι για τα γυναικεία της δώρας. Ναι, ναι, είναι το γυναικεία μου. Ωραία, αυτή τώρα δεν είναι πολλά. Σοκολατάκι κι εγώ, πετύχα. Έχουμε για τα στρατιωτικά. Μας έρχεται. Ποιο φαλώντες. Πολλά. Για τέσσερις. Είναι τα ωραιότερα γενέθλια της ζωής μου. Καλησπέρα. Πού είπες ότι εορτάζεσαι? Εδώ είναι. Χρόνια φωνάζεσαι. Ορίστε Ρωμαία το μερίσιο μας. Ευχαριστώ. Δεν ξέρω, δεν Μάμα, είναι στην άδεια, είστε εκεί. Πάνε και είναι σε αυτό το στρατιώ. Αυτός είναι αστυνομικός. Δεν κηρύγεται κύριε και τα σέγγι. Φαντάζομαι που φυλάει τη φιαλέ. Εγώ μπορώ να μιλάω πολύ και μόνο μου, ευχαριστώ πολύ. Διαλέγω τα πλάτη της πλάτης. Τα πάρεις πάνω στο σκόρπερ. Ναι, στο λόγο. Πήγαινε στο λόγο. Να τα λέγω. Πάλι καλά που είναι το κυρία Χάρμου, πήγαινε με τις μάτες. Είναι να τα τις καλήσω πολύ. Πολύ καλά. Από την έξωση θα είναι. Από τον κέικ θα είναι. Άσε την εγώ, δεν νιώθω πολύ καλά. Άσε την μας λέγεις επίθεση που παραβαίνει όλη την ώρα. Εσύ. Έχει τζίγιο. Θα πάω να πάρω μια σκυρί. Θα πάω να σου πλώσω. Από τη φταίνει την παλιά μου εδώ, φταίνει το μπάνι. Ευχαριστώ, Τζούλια. Αυτό που με πήρασε. Θα δώσω μια στιγμή την δεύτερη μαγείσα του πόδου. Δεν είναι έτσι. Τη ώρα που δεν είναι μαγείσα, κάνω πνευματική εργασία. Αν παραμύθι. Τι είναι πνευματική εργασία μπροστά σε ένα έργο τέχνης όπως εκφέρουμε στα. Σου είπα να μην το λες έτσι. Έτσι θα το λέω και τελείω. Ας πει τη δουλειά του. Την δικιά σου στη μια σου έτσι. Δεν μου σε σπίτι. Σε πειράζει τώρα, θα πάρει και τις δικές μου. Είναι το κομμωτήριο μου, δίνω σκληρά. Έχω την κόρφερση στο δολτάρο. Ευχαριστώ, αλλά ήταν αλήθεια κουτί. Εκνευρίζουμε που δεν θυμάμαι που πάρω τα πράγματα μου. Τέλος πάντων, ευχαριστώ. Λίγο στο κρεβάτι μου. Καλή νύχτα. Καλή νύχτα τώρα. Νομίζω ότι πέρασε πολύ καλά. Και εγώ αυτό πιστεύω. Ναι, αυτό ξέρει. Μας πήγαμε. Πήγα, εγώ κύριο. Δεν ισχύει σιγά σου. Για αυτήν, ας πούμε. Όχι, ξέρω ότι μια φορά σε ανησυχεί ο γιος σου από το σχολείο. Οπότε αποφάσισα να κάνουμε και για αυτή. Και πέρα από το εισόδημα της τώρα, στα πίνω όλα στη σένα. Τώρα μόνο. Δεν το θέλω. Αλήθεια. Δεν σε πέρα. Είσαι όλος του δεν έχω κανένα Πάει και το πάνω και την τέλεια. Ξέρεις. πολύ μακρινή. Δεν έχω καμία αισθήση πάνω μου. Πού και το έχω. Δεν ξέρω. Άλλο δεν το θέλω. Άρχισα να με φύγει πάνω μου. Δεν συμπάθησα.
Είναι εκπομπή, σαν την χώρα. Θα πάρεις τώρα. Μα δεν το πετάτε. Θα πάρω τα απαραίτητα μέτρα για να το αποφύγω. Σταμάτα να φωνές, σκέψου. Για χαρά τα στα χαρτιά σου, Φιλίππα, βλέπω ότι είσαι τριγάνα από τα μάτια. Ενίκο Κωνσταντίνο. Τι κάνεις? Ναι, άκουσα. Μάλιστα νομίζω ότι ήταν σχεδιασμένο να ακούσω. Τι εννοείται? Η εφοπλή Λετήσια δεν έχει κρατεί. Όπως και να έχει συντάξει το Φιλίππα και στη πλεονεκτική θέση. Τζούλια, εγώ μου θέλεις άτομο. Δεν θέλησε, πώς δεν θέλησε. Έχεις αρκετές δυσκολίες, μάθεις όμως ένα. Αν κάνεις ξεκάθαρη διαλέκτικο υπαλληλμό, ένα υποστείς εσύ. Μα πάει το χασό σπίκα τώρα. Άρα ξέρει την ηλικιωμένη την πεντέλη της Βαλτία. Καλά τη σκέφτηκα φιλικά και πρέπει να πιστεύω ότι είσαι πραγματικά πολύ. Τζούλια, δεν θέλω να πεις τίποτα στο πάνω. Αλήθεια, αγαπητή μου, να με συγχωρήσεις μάλλον. Πιστεύεις όπως το πεπιέρμα. Πιστεύεις ότι αυτή το έδινο και δεν το ξανακάνω. Μα μόνο δύο άτομα μπορώ να σκεφτώ που θα μπορούσα να το κάνω. Οπί. Ναι, μόνο αυτοί οι δύο έχουν την κατάλληλη ηλικία. Δεν είναι τόσο απλά τα είναι. Υπάρχουν διάφοροι συνδυασμοί και διαδραδόσεις. Μπορεί να ανασβαίνει, θα δένει. Ή ακόμα να φορούν και το κερνέ. Αν η Λέτη έχει 30 χρόνια, δύσκολο. Όλοι και τα λεπτά είναι πολλά. Ο επιμερητής έγραψε να γράφει από τη Σκωτία. Λέει πως η κυρία Γκέντελ επιβεβαιώντα λοιπόν. Πες του, κυρία Τζέιν, τι για το φωτογράφο, με λεπτομέρειες. Βεβαίως. Εξάλλου λεπτομέρειες είναι που κάνουν και φορά. Η Λετήσια Πλάτα είχε μια αδελφή, Σαρλότ, η οποία είχε κάτι σαν δυσμορφία στο λαιμό και δεν έβγαινε ποτέ από το σπίτι. Η μόνη της επαφή με τον έξω κόσμο ήταν τα γράμματα που της έστελνε η αδελφή της, γιατί η Λετήσια ξέφυγε, πήγε στο Λονδίνο και σπούδασε λογική και έπειτα έφυγε στη δουλειά στο κέντρο. Η οικογένειά του την αγαπούσε πολύ και τη θεωρούσε από δικό του άνθρωπο και όχι μια άλλη άλλη. Στεναχωρήθηκαν πολύ όταν παρεμβήθηκε μετά το θάνατο του πατέρα της για να προσέχει την αδελφή σου. Με την κυρία Γκέντελ αλληλογραφούν όλα τα χρόνια, αλλά δεν έχουν παρέμβαση. Παρακαλώ. Όχι, το σημείο δεν είναι εδώ. Μα τι έγινε με την πλάκλο. Ναι, θα τον ειδοποιήσω. Θα σε ειλικρινά. Τι έγινε, ποιος πέφτει. Βρήκατε τώρα. Σήμερα το πρωί είναι στο κρεβάτι. Ο Χόρκης. Άνοιξε, άνοιξε. Είπαμε ξεκάθαρα ότι ήταν βοσκό και όχι βοσκοπούλιο. Και την επόμενη μέρα, τι ήξερε η Ντόρα. Δεν σβήνει πλάτο, με συγχωρείτε που στενοχωρώ έτσι, αλλά
Ο Θεμέλιος ήθελε να πάει σε ένα δημοτικό. Η μπάτσα έπρεπε να μεταφέρει ένα στο νοσοκομείο. Ο Θεμέλιος ήθελε να γράψει. Όντως έτσι που παίρνει τις μάρες του. Επίστημα είναι εγώ. Ο δεσιμότατος είναι άνθρωπος με μεγάλη κατανόηση. Δεν με έκανε την πλακό της Παγιωτιάνου. Με το συμφωνούμε όλα σε κανονίξει. Εγώ είμαι μια ξένη, αλλά λυπάμαι πολύ. Δεν καταλαβαίνει τι είναι. Και τώρα ήταν ο μόνος σύμβας μου στην Παλαιστίνη, δεν είναι μόνη που ήμουν. Και τώρα που έχει και μόνο μόνας. Καταλαβαίνω τι εννοείται. Πρέπει να γράψω μερικά λόγια στο κομμάτι. Αν θέλει, καμιά φορά δεν μπορώ να γράψω και αυτό. Καλησπέρα. Είστε εδώ. Μη σμάρτω και την καλοσύνη να μου φέρει να γράψω το κομμάτι. Ήρθα να σας ενημερώσω ότι η επιβεβαιότητα σπυρίνη περίπου σύμφωνα με την κόμμα. Σπυρίνη. Ναι, το ρομάδι του είναι σπυρίνη. Ένα μπουκαλάκι που θα μελίσει. Ο γεγονός είναι να κανάλιση που ελόγχει την σπυρίνη περίπου σύμφωνα με την κόμμα. Και το ρομάδι δηλητηριάστηκε. Ίσως αρχίσει το πράγμα της εδώ. Όχι, δεν ήμασταν εδώ. Είχαμε πάει Εγώ δεν μπορώ να το υποδείξετε. μου φέρνω τότε να σας κάνατε στα λυπητήριά μου. Ποιος προσπάθησε να σας σκοτώσει δύο φορές. Δεν ξέρω, παιδιά, δεν ξέρω. Πείτε μου, αν βλέπεις μια κέκλα και δεν κάνω νόμιζα, το προφανώς. Ίσως και όχι. Μου πέρασε πολλά χρόνια. Έχει περάσει. Μήπως έχετε κάποια φωτογραφία πίσω. Ίσως έχω κάποια φωτογραφία που είναι και στο μέσα, σε ένα παλιό άλφα. Μπορείτε να το δείτε, ναι. Εσύ να το πίσω. Πράγμα τι διαλέγεις. Τα παλιά. Εδώ, τουλάχιστον το κάτω. Ορίστε, τι ψάχνουμε. Τις φωτογραφίες, οι φωτογραφίες που το λέμε στα κέντρα. Μα δείτε, εδώ πέρα έχει κενά. Λίγες φωτογραφίες. Την προηγούμενη φορά δεν είχε κενά πουθενά. Μάλιστα, κάποιος πήρε όλες τις φωτογραφίες στα μια κέντρα. Τι λέτε, σταματάει να θέση και κάτι γράμματα. Τι είναι δικά σου να τα πεις. Γράμματα, μπορώ να τα δω. Μα είναι προσωπικά. Μπορεί να είναι κάποιο στοιχείο για την Αγγέλικα, δεν το θυμάμαι. Νομίζω ότι πρέπει να μου επιτρέψει να σα διαβάσω. Εντάξει, καθόλου. Αν και δεν νόμιζα να αφήνετε κάτι. Μπράβο. Τι οκ, θα σου παίρνει μια λάπα για να βλέπεις καλύτερα. Πρόσεχε όμως, γιατί είναι ξαφνισμένο το καλώδιο. Ευχαριστώ καλύτερα. Όχι, όχι, δεν θα κάνεις εκεί. Υπάρχει ένα διακόψη στο καλώδιο. Κάτσε με αυτό το καλώδιο και να το δεις. Όχι, κάτι δεν θα πάρει, τώρα δεν έχουμε καθόλου ρεύμα. Πάω να αλλάξω τις ασφάλειες. Κοίτα, έκαψα και το τραπεζάκι. Θα δω μήπως έχει ο Τζόλι αν καμία φωτογραφία. Δεν χρειάζεται κάτι μου. Άκου λεωφορείο. Πήγαινε, θα τα βολέψεις. Εντάξει, θα αλλάξω την ασφάλεια και πάει. Το καλό. Λάθος. Φωσικός και όχι το σκοτάδι. Σκοτάδι. Ποιος είναι.
Όχι, θα θέλω μάθει. Δεν θέλει να το πατήσεις καθόλου. Αυτό σημαίνει δεν θυμάμαι τίποτα. Μάγι, θέλω να κλείσεις τα μάτια σου και να του πεις να χρησιμοποιήσει ούτε κόσμο. Να μην νόημα έχει αυτό. Μην είσαι τα χάσου, δεν έχει πείραμα να το πάρει. Είναι ξεκάθαρο πλέον από αυτή τη στιγμή. Δεν βλέπεις το καταπιστεύεις. Μα έχει περίπου, το είδα και σε παράδειγμα πήγα. Ναι, αλλά δεν έχει. Εκεί ήταν τι θέλεις. Αυτό πρέπει να κάνεις. Όποιος το έκανε, σκότωσε. Έτσι και την ώρα τώρα. Δεν κάτι που την πόρτα να της το κομμάτι από το βράδυ της χριστιανίας και μάλλον το κάνω. Τι είναι στο πάνω. Νομίζω ότι δεν είναι λοιπόν πρώτα το οποίο κοιτάτε τις κύριες φυλάκες. Θα πρέπει να τα βάλουμε σε μια σειρά. Λοιπόν, πού στεκώ. Αυτό λέω τόση ώρα. Στεκόμαστε δίπλα της πόρτας και όλα αυτά και πίσω από την πόρτα. Μάλιστα, μάλιστα, άνοιξε και το πρώτο. Αλλά δεν θέλω να καταλάβω τι δεν είναι το πράγμα. Θα σου περιγράψω μια στιγμή. Τα φώτα σπίτι, με μπαίνει αλλού. Όσο εκείνος φορνάζει, ο Γράτης μπαίνει από την άλλη πόρτα. Πηγαίνει πίσω από το ρούμπι. Πυροβολεί δηλαδή δύο φορές. Έπειτα σκοτώνει το ρούμπι. Και στη συνέχεια επιστρέφει από την ίδια την πρώτη δρομή στην θέση μέχρι να ανάψει το φως. Ναι, ποιος είναι. Αυτό θα μας το πεις εσύ. Εγώ, δεν μπορώ να ξέρω. Μα τρεις που λέμε τόση ώρα, θα τα βγάλω. Πού είστε το φως. Μα δεν ξέρω, δεν θυμάμαι σας λέω. Κοίτα. Εσύ είσαι πίσω μου. Εγώ είμαι πίσω τάρι. Ο πάτος που έχει πάει στα διάβολα και βλέπει το στο πηγάκι. Στην πολύ. Ναι, θα θυμάμαι αυτά να τα πούμε. Δεν είχαμε το με η πόλη. Πήγε αυτή στο διάδρομο, μετά το βάρη. Δεν μπορώ να το πω. Προσπάθησε λίγο αυτό, να μας πεις τι είναι. Δεν ήταν τα διάδρομο. Δεν θα μου βάλω τη βίντεο. Κι όμως, εσύ είσαι το μόνο άνθρωπο που έμενε. Όλοι είχαν εκτροφή, αλλά εσύ βρισκόταν πίσω από την πόλη. Δεν έμενε. Όλοι οι άλλοι δεν έμενε. Μα εσύ πρέπει να έμενε. Ναι, ίσως έχετε δίκιο, αλλά δεν είδα τίποτα. Ο φαγός πήγε στη συνέχεια. Και τι σου έμενες. Πότισε το πρόσωπο, έτσι δεν είναι. Τι σου φέρνει στο κοκκράζιο. Ναι, έτσι έγινε. Η δεσποινή φάρε, σαν το δωστό. Είχε μείνει με το στόμα ανοιχτό και τα μάτια στριψωμένα. Συνέχισε καλύτερα. Αν δεν είδα τέτοιο άλλο. Εννοείς πως δεν υπήρχε τίποτα να δει. Ο Φακός δεν πότισε κανένα να στέκει την κάτω. Όχι, δεν ρωτώ. Η κυρία Χάρη θα πρώτα στην κατευθύνση του πρώτου. Και τα μάτια της χρυσά και τα χέρια της άλλης και στην πρώτη. Όχι, τέλος του γλώσσου. Μείνεις μεγάλο. Τα λουλούδια πάμε στις τραπέζι και τα γάλα από το πράγμα. Ο Φακός δεν γύρισε σε έλεγχο. Παρακαλώ. Δεν πήρε τα γράμματα του ακούω, τι έγινε. Αλήθεια. Δεν υπάρχει κανένα γράμμα από τις αγγλώματα που είναι επίσημα. Μα γιατί είσαι ένα μόνο να ψάξεις γράμματα. Η αδελφή της δεν της έγραψε ποτέ. Ναι, ναι, σας ευχαριστώ εσένα. Θα τα βρούμε κοντά. Λοιπόν, μήπως την είχε κάτι άλλο. Θυμήθηκα κάτι απίστευτο. Ο παλαιόμος δεν το κατάλαβα. Αλήθεια. Τι. Αυτή δεν ήταν εκεί. Ένα γράμμα. Από ποιον να είναι άρρητα. Αγαπητήσατε φιλέ. Έγραψα, αλλά δεν μου απάντησε. Ήθελα να έρθει η μητέρα να σε δει. Με αγάπη. Τι! Τι έγινε. Ξέρεις τι μου είχε γυρίσει, σου λέει και Πάτρικ. Ναι, ήταν πριν από μένα, αλλά πάμε να το αλλάξουμε. Φώναξε του σε παρακαλώ.
Το διαβάζει κατευθείαν στην τέτοια νέα. Μην πεις, Φιλίππα, μην είσαι παρακαλώ. Ναι, μπορείς να με ισχύσεις αυτό. Να στείλω τηλεγράφημα, τι πλάκα σου πίνω. Μα τι σημαίνει το τηλεγράφημα. Αγαπητή ξαδερφιλέ, έδωσα στο κάτι πριν 2 μέρες, αλλά δεν μου απάντησε. Μπορώ να έρθω να σε βρω. Το τρένο μου κάνει την Τρίτη, σε 6 και 4. Θέλει και η μητέρα να έρθει να σε δει. Με πολύ αγάπη, Τζούλια Σίμονς. Τι, μα πώς. Αυτό το πράγμα, σαν αδελφή σου, έτσι δεν είναι? Ναι, έτσι. Ναι, αν επιτρέπετε. Ποια είναι αυτή η νέα που σου βάλει στο σπίτι μου και παρουσιάζει σαν αδελφή σου. Τι έλεγα να σου εξηγήσω. Σε παρακαλώ, άφησε να σου εξηγήσω. Αυτό πρέπει να κάνει, να μου εξηγήσει. Ποια είναι αυτή. Η Τζούλια, η πραγματική Τζούλια, ήθελε πάρα πολλά γλυκό. Είχε μια ευκαιρία να πάει περιοδία μεγαθεία. Αν το μάθει η μητέρα τη, εγώ δεν είναι κεφαλικό. Γι' αυτό σκέφτηκα αυτό την κουπέλα μου στη θέση. Ήταν να παίρνει ένα εισιτήριο. Αστείο, αστείο. Άρα στο καλό κάνω. Ωραία. Να φανταστώ ότι είσαι εξωφρενών. Εγώ στη θέση σου θα ήμουν. Ποια είσαι Λοιπόν, είναι η Έμμα Τζόσελιν Στάμ. Τώρα την Τζον Στάμφορντ και τη Σόνια Γκέρι. Είναι το ένα από τα δείγμα που και Έμμα. Τι, πώς. Ο πατέρα και η μητέρα χώρισαν 3 χρόνια μετά από την συγκρογμή. Ο καθένα τράβηξε τον δρόμο και χώρισε τη μάση. Εγώ, τον πατέρα, δεν πέρασα τα καλύτερα τοπικά χρόνια. Στον πόλεμο, χωριστήκαμε. Από τότε δεν το πλήρη. Εγώ βρέθηκα στη Γαλλία και μπήκα στη Γαλλική Αθήνα. Να αυτό. Για να μην αποφευχώ, επέλεξα με Λαθήνα και άρχισα τα σχέδια μου φοβέλη. Ήξερα ότι ο αδερφός της μητέρας μου ήταν πολύ πλούσιος και έτσι άρχισα να ψάχνω σαν κάποιον. Η έρευνα με έφερε στη στάση. Θα μιλήσω ειλικρινά, σκέφτηκα ότι αν κατάφερα να σας γνωρίσω φιλικά και αν δεν συμπαθούσα τέτοια, λυπόσασταν την ώρα κορίτσι, όλο μόνο μου. Πάστε έτσι, Ναι, αρχικά είχα φανταστεί μια τακτική του προσέγγιση. Και επίσης θα ήθελα απίστευτα να θέλει που έχει στο πάλι. Μην κατηγορείς τον έθνο, μην κατηγορείς τον πάλι, ενώ η δουλεύα του δεν είναι Και τέθηκε το ρόλο τη συνέχιση να ακολουθούσε ένα πέρα από το μας και έγινε αστυνομία. Μίλησε άγαπη, λέει τι όταν συνέβη αυτό το τελευταίο γεγονό, πώς θα μπορούσα να πω την αλήθεια. Με μια υποκριτισμό σοβαρό κίνημα στην πολεμική του. Και τώρα έχει μόνο το λόγο. Δεν είμαι εγώ που προσπαθεί να σε σκοτώσει. Παιδιά μου, για κάποιο λόγο, όσες φορές και αν το έλεγε που θα μου δείξει, ποτέ δεν το πίστευα. Αν εσύ η Εύα, πού είναι αυτή? Δεν ξέρω, δεν ξέρω. Δεν σε πιστεύω, Τζούλια. Ποια είναι η τελευταία φορά που το είδες? Έρχεται να το γνωστό από τότε που ήμασταν 3 χρόνια. Από τότε που βγήκε η μητέρα και ούτε τη μητέρα μου κανένα, δεν ξέρω. Αυτά έχεις να πεις μόνο. Ναι, θα μπορούσα να πω ότι λυπάμαι. Αλλά δεν θέλω να αλήθεια μου. Άλλωστε θα δώσω την ευκαιρία να το ξανάκανα. Εκτός βέβαια που το κομμάτι με το φως. Τζούλια, πώς του τα λυπιά έκθεση. Ναι, 1,5 χρόνο. Άρα, ξέρετε, λήξει και όπλο. Ναι, και πολύ καλά μάλιστα. Ξέρω ότι το πάσο μου βλέπει. Σε πληροφορώ ότι δεν σε πληροφόρησα εγώ. Αν δεν το κάνει, δεν θα είμαστε αρχίσει να είμαι σίγουρη. Ήρθε ξανά η αστυνομία. Αυτό είναι καταδίωξη. Πότε θα μου το αφήσει λύση. Εγώ πάω μέσα. Πάω να φροντίσω για το βραδινό, να μην με βλέπει ότι υπάρχει εμφανία. Καλησπέρα σας, Βασίλη. Είναι εδώ η Κωνσταντίνος, την Ιππανόηδε. Δεν την έχω εντελμένα. Κυρία Χάρου, γεια. Ανησυχεί. Το ίδιο και εγώ. Τι πράγμα χειροτερεύει. Όποιος το κάνει αυτό τελώς εν τέλος. Θα μου κάνει κάτι. Πρώτη φορά που έχω περάσει τόσο καιρό. Τι βρήκατε. Τι βρήκατε. Πέτσε το χέρι. Και είναι την κυρία Χάρου που μου έδωσε φωτογραφία. Η σημείωση του πράσινου. Λάδι. Το σκος και όχι τον κομπούνα. Η όδιο μακαρτάρα. Μακαρτάρια. Λόπι και ουκιλέ. Δεν δώσω νόημα. Πάντως όποια με πήγε είναι να μας πήραν απέτσι. Μα τότε μάλλον δεν χρειάζεται να εξηγούμε τόσο πολύ. Ναι, τους είδα πριν πάω με στο που πήγαινα, πρεσβευτικό κτίριο. Μάλιστα, συζητούσα κάτι με τόσο προσίαση, που όταν τους χειρέτησα δεν μου έδωσαν καμία σημασία. Εντάξει, πάω. Είναι έτσι. Πρέπει να τους κάνει ευκολικές. Δεν είναι πολύ καλά το τέλο. Πάμε και λίγο στο Χριστίδη.
Θέλετε να πάμε στο κύκλο σήμερα που θέλετε. Ναι, πάμε στις εξής καλύτερα και έτσι να σου πω. Το τυπορείο του να πιωρείτε τα δίκτυα, τα μαθαίνουμε. Αν ήταν καινούργιο, μην ήταν έχει και μυθορυθείς. Ναι, πήγε να βρει την μάτια. Στο τομέα ήθελα. Και ποιος που το φτάσει στην μάτια. Ποιος ξέρει τι να θέλει κάποιος να σου δώσει μια λέξη. Άλλος ένα συμφέρον. Μα αυτό ήταν δεν φτάνει πια. Τι έχουν μείνει από το θάνατο. Έχει τρομάξει. Πώς μπορούσα να βρω τον εαυτό μου, τελικά δεν μπορώ. Τι αλήθεια θα το δουλέψω εγώ. Εσύ. Ο επιθεωρητής πήρε τηλέφωνο και έρχεται με όλα τα κομπανία. Εγώ δεν με πήρε. Δεν κάνω τίποτα. Πάω και στο δωμάτιό μου. Πάμε να δούμε τι γίνεται. Μία περίπτωση. Διαρρεύτησε παρακαλώ. Καθίστε. Α, γιατί μας δεν είχαμε όλοι στα φωτικά μας. Θα αρχίσουμε να κάνουμε. Και κάποιος θα πάει να κοιτάξει τίποτα της πλήρια. Θα πάω. Λοιπόν, τώρα που θα φώσω να ανακαλύψω, θέλω να πούμε τις κινήσεις το βράδυ του φόρτου, ξέρεις και τις πληροφορίες του κορώνα. Γιατί δεν θυμάμαι στη μήνυ να έρχεται. Είμαι εγώ κυρία αστυνόμη, ένα τίποτα είναι. Κι όμως, εγώ είδα το όχρο γεμάτο στην κουζίνα. Αλλά εμένα κανείς δεν με ρωτάει. Κυρία Στουγκράμ, δεν το ήλεγε. Παρατηρεμίστε. Ναι, θέλω να μάθω τι εννοούν. Κύριε Σουέτερ, πείτε μας, εσείς ήσασταν με το όπλο. Εγώ, ό,τι λέτε. Ναι, εσείς πήγατε από τη λαβρωμένη πόρτα, πλησιάσατε τους έτσι από πίσω, πυροβολήσετε 2 φορές στον τοίχο, τον σκοτώσατε και γυρίσετε πίσω να ανάψετε τον αναπήρα για φως. Η όλη ιδέα και η επιθεωρητά είναι πολύ τερατώδης. Τι κίνητρο θα έκανα να το κάνω. Τι με δείτε, αν ένα πλάκο του σατάνι, 2 άτομα, ο Πιμ και η Εύα. Και μια στιγμή τη Τζούλια ομολόγησε την Εύα, από το σημαίνει ότι εσείς Πιστεύετε ότι εγώ ήμουν βίβλο. Απίστευτο. Είμαι ο Έντμουντ Σουέτερ. Μπορώ να σας το αποδείξω κιόλας αν θέλετε. Εδώ γεννήθηκα, με ξέρουν όλοι από μικρό παιδί. Έχω πιστοποιητικό γέννησης. Μπορώ να σας το αποδείξω αν θέλετε. Δεν είναι αυτό σου πει. Εγώ είμαι. Ότι. Ναι. Όλοι πέφτουν ότι ο παιδί ήταν αγόρι. Βέβαια η Έμα ήξερε ότι έχει δημιουργηθεί. Και όχι το η οικογενειακή αλληλεγγύη φαντάζομαι. Σε αυτό κατάλαβα το κρίνει. Μια στιγμή μητέρα ξέρει, τουλάχιστον πώς είναι θυμάμαι. Είχα την ίδια ιδέα με την Τζούλια μου. Όταν έφτασε το θεσικό μου, αμαρτήθηκα θα έκανα. Έμαθα και τη πλάτη μου και είμαι εδώ για να δουλέψω. Όταν δολοφονήθηκε ο Ευθύς έτσι, φοβήθηκα. Η απόπειρα που μας τηλέφωνε έφτασε στη θέση του κυρίου. Έτσι αποφάσισε να μην μιλήσει. συγχώρεσαι. Πάτε είναι καλές μιμήσεις. Συλλαμβάνεστε τους λεδείς στο πλάκο. Όχι συγχωρείτε. Σαρλό πλάκο. Είναι σαρλό. Τι. Ορίστηκε απλώς. Ξέρεις, Τα κατάλαβα όλα. δεν καταλαβαίνετε. Την αγαπούσα τώρα, την αγαπούσα εγώ. Καλύτερα. Είμαι έλειψε με λίγο που δολοφονήσει και εμένα. Ας λες, ότι είσαι σε ένα πλάκο στο κρατητήριο και να της απαγγείλεις κατηγορίες για την δολοφονία του Ρούτ Σέρτς και τώρα μάθει. Και εγώ. Ναι, και καθώς είχε την απόπειρα κατά τη ζωή της στην Ιδρύτη. Δεν ήθελα να δολοφονήσει, τώρα δεν αγαπούσα, δεν αγαπούσα. Πώς το καταλάβατε. Καθίστε, απαντήσω. Πάμε. Όχι, εντάξει, κυρίστε. Κύριε, μισό λεπτά, με τρομάξετε. Προς τη νόμιζα ότι με θέλετε εμένα. Για να απαντήσω στην ερώτησή σας, κύριε Σπρέντερ, ήθελα να καταστρέψουμε λίγο προς το πλάκο, αλλιώς.
Είπατε ότι είναι Σαρλό, όχι Λετήσια. Ναι, αυτό μόνο από την αρχή. Η Σαρλότ Μπλάντο, αδερφή της Λετήσιας Μπλάντο, όταν ήταν μικρή είχε αναπτύξει μια προπονητήρη στο λαιμό της, η οποία μεγάλωσε τόσο ώστε η Σαρλότ δεν ήθελε να βγαίνει έξω και να απομορφθεί από όλους. Ο πατέρας της ήταν τύραννος και δεν συμφωνούσε με τη ρίζη. Η Λόμπη ήταν ένα αδύναμο και τελικό πλάσμα. Περίεργη η περιγραφή όμως είναι αυτή για παραπάνω. Δεν νομίζω, η αδύναμη άνθρωποι είναι πολύ συχνά και πολύ. Όταν πέθανε ο πατέρας μου, η Λετήσια παρετήθηκε και σκότωσε στην αδερφή της. Την πήγε στην Ελβετία όπου έκανε την εγγύηση. Και η ουλή που είχε την πόδια τα παραπερτάρια. Όταν της έσπασε ο πόλεμος, οι δύο αδερφές έκαναν στην Ελβετία, όπου τότε η Λετήσια κόλλησε μια Κρήτη που εξελίχθηκε σε δολοφονία και πέθανε σε λίγες μέρες. Η ιδέα να πάρει τη θέση της αδερφής της είπε το όνομα του Μελισσανού για το πιστοποιητικό θανάτου. Γιατί δεν πήγε εκείνη η Λετήσια. Τόσα χρήματα που κληρονομούσε θα πήγαιναν χαμές. Η Λόβης είχε ζήσει μια στερημένη ζωή. Αντιθέτως η Λέτη είχε πολλά χρήματα πέρα από τα χρήματα της κληρονομιάς. Και έτσι πήρε τη θέση. Και ο νεαρός του την γνώρισε, έτσι δεν ήταν. Ναι, ήταν ο σκόπος σε μια παλιά τριετία και έναν κόμμα σε μια παλιά τεστουλή. Μα γιατί να σου δώσει. Μάλλον πανικοβλήθηκε. Ένιωθε ασφαλής και ξαφνικά βγήκε κάποιος που μπορούσε να τα τεινάξει όλα στον αέρα. Δεν θα το επέτρεπε. Ναι, αλλά τώρα είμαι σίγουρη εγώ σε τώρα. Η Ντόρα ήξερε πως η Σαρλότ ήταν Λετήσια. Τις ήξερε και τις δύο από παλιά. Η Σαρλότ έβλεπε το θέμα. Όχι, κορίτσι. Η Ντόρα έβλεπε το θέμα όπως η Λετήσια. Γιατί η Σαρλότ. Γιατί να μην πάρει. Γιατί να μην πάρει τα χρήματα. Δεν υπήρχε κακός στην ευθεία. Ναι, αλλά τη σκότωσε. Η Ντόρα είχε αρχίσει να κάνει λάθη. Της έφευγε το λόγο για Λέτη. Αναπολούσε το παρελθόν. Η Σαρλότ ήταν αναγκασμένη να είσαι συνέχεια στην φυλακή για να την ελέγχει. Όλα αυτά δεν θα ήταν πρόβλημα αν δεν υπήρχε δολοφονία του Χρυσέτης. Μετά τη δολοφονία του που έγραψε τώρα, είναι επικίνδυνες. Έτσι λοιπόν, σκότωσε και την καλή μας τώρα. Πες μας, Τερζέ, πότε κατάλαβες ότι ήταν η υπόθεση κρατητάκης της Λένης. Δεν είμαι σίγουρη. Στην αρχή ξεγελάστηκα κι εγώ. Νόμιζα πως κάποιος δεν θα είχε δολοφονήσει. Στην συνέχεια όμως κατάλαβα πως κανείς δεν μπορούσε να οργανώσει τη θεία εκτός από την οικοδέστη. Πώς θα έπαιρνε στο σπίτι όλου, να λαδοθεί να χρησιμοποιεί την πόρτα, να μην χρησιμοποιήσει το τζάκι, έτσι όταν υπάρχει απόλυτο σκοτάδι. Γι' αυτό ήταν τα μέλη και την εκτέρτανση. Ναι, και όταν επισημάνει ότι υπήρχε πια δεν ήταν εκεί, έπρεπε μόνο να καταλάβουμε το γιατί και το πώς. Δεν μπορούσε να το καταλάβει. Ο Φωτός τους έδειξε όλους εκτός από τη Λένη. Αυτή δεν είναι αυτή. Πήγε από εδώ. Πέρασε από εδώ πέρα. Πυροβόλησε 2 φορές τον πύργο και μετά τον ρούχο. Και ύστερα γύρισε στον πίσω. Αυτό κλείδωσαμε σήμερα. Ναι. Πώς έζησε τα φώτα όμως, ήταν εδώ στην πρώτη του κοντέρα. Α, αυτό θα σας το απαντήσει η Μάρκου, που είχε αυτό που φτάσει το χέρι μου. Είχα ένα τύχημα χθες στο πρεσβυτέριο και κατάλαβα επιτέλους τι είχε συμβεί. Η Σαρλότ είχε χαλάσει τα καλώδια της λάμπας και όταν στεκόταν εκεί, έριξε το νερό από το βάζο του πισάνου με τα λουλούδια. Έπειτα έκοψε το αυτί της με ένα ξηραφάρι. Και όταν άδειασε το δωμάτιο, άλλαξε τη λάμπα με την άλλη που ήταν εντάξει. Έμεινε μόνο ένα κάψιμο στο τραπεζάκι. Βοσκός. Και όχι βοσκοπούλα. Ακριβώς. Όλα είχαν οργανωθεί με πολύ προσοχή. Δεν ήταν εύκολο να καταλάβουμε πως η Σαρλότ ήταν ο δολοφόνος. Γι' αυτό χτίσαμε την καλύτερη τιμή. Μπράβο, Ναπέλα. Είχε θάρρος και δύναμη. Μετά από αυτό, η Σαρλότ έσκασε και τα ομολόγησε όλα. Ωραία. Και τώρα εγώ θα παρουσιάσω ένα πέρα τώρα που το πούμε όλοι σε αυτή. Εύχομαι από εδώ και πέρα μόνο τέτοιους υπέροχους θανάτους να συναντάμε στη ζωή μας.
Αλεξανδρού Παπυράκη.